6 και ένας πίνακες κλασικών ζωγράφων που απεικονίζουν τον έρωτα. Ο πίνακας «Το φιλί» του Γκουστάβ Κλίντ είναι ίσως η πιο ζεστή, χρυσή και λαμπερή αναπαράσταση της αγάπης στην ιστορία της τέχνης. Δημιουργημένος στη χρυσή περίοδο του καλλιτέχνη, ο πίνακας μοιάζει σαν ένα ερωτευμένο σύμπαν τυλιγμένο σε φύλλα χρυσού. Το ζευγάρι αγκαλιάζεται μέσα σε ένα ονειρικό φόντο. Τα σώματά τους χάνονται μέσα σε διακοσμητικά μοτίβα. Γεωμετρικά σχήματα για εκείνον, λουλουδάτες καμπύλες για εκείνη. Σαν να γίνονται ένα. Δεν είναι απλώς ένα φιλί, είναι μια στιγμή απόλυτης τρυφερότητας. Παγωμένη στον χρόνο, λίγο πριν ακουστούν οι καρδιές πιο δυνατά. Ιδανικός πίνακας για την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου, γιατί μας θυμίζει πως η αγάπη δεν χρειάζεται πολλά. Μια αγκαλιά, ένα φιλί, λίγη λάμψη και ίσως μια πινελιά χρυσού. Πάμε να δούμε 6 ακόμα πίνακες κλασικών ζωγράφων που απεικονίζουν τον θεό έρωτα. The Birth of Venus από τον Σάντρο Μποτιτσέλι, 1484. Στον πίνακα εμφανίζεται ο έρωτας, Cupid, να πετάει πάνω από την Αφροδίτη σημαδεύοντάς την με το βέλος του. Amor Vincit Omnia, Καραβάτζιο, 1602. Ο έρωτας παρουσιάζεται ως γυμνό αγόρι που πατά πάνω στα σύμβολα της εξουσίας και της τέχνης, συμβολίζοντας ότι η αγάπη νικά τα πάντα. The Education of Cupid, Αντώνιο ντα Κορέτζιο, 1528. Η Αφροδίτη εκπαιδεύει τον μικρό έρωτα στη χρήση του τόξου. Venus and Adonis, Τισιάν, 1554. Ο έρωτας εμφανίζεται στη σκηνή κοντά στην Αφροδίτη και τον Άδωνη. Cupid and Psyche, Φρανσουά Ζεράρντ, 1798. Μία ρομαντική απεικόνιση της ένωσης του έρωτα με την ψυχή. Venus and Cupid, Λούκας Κράναχ the Elder, 1525. Αναγεννησιακή εκδοχή της Αφροδίτης με τον έρωτα σε χαρακτηριστικό βόρειο ύφος.